Λοιπόν, φτάσαμε στην Παναγούδα. Εδώ ήταν το τελευταίο κελάκι, βλέπετε εδώ έχει βάλει και ο κόσμος εδώ μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος. Λογικά μετά την πολύ πετυχημένη σειρά για τη ζωή του Αγίου Παϊσίου. Μέσα από ένα πολύ ωραίο μονοπάτι φτάνουμε στο κελάκι του Αγίου Παϊσίου. Εδώ βλέπετε πρέπει να είναι όπως τα είχε αφήσει, να τα διατηρούν με τα λουκούμια για τον κόσμο. Εδώ για νερό. Και εδώ πέρα είναι η Παναγούδα, η οποία είναι κλειστή αυτή την ώρα, αλλά θα περιμένουμε, θα ανοίξει πιο μετά. Εδώ είναι η κορμή, η κομμένη όπου φιλοξενούσε κάθονταν τον κόσμο και άκουγαν τις διδαχές του. Και το κελάκι όπου τόσα πολλά θαύματα επιτέλεσε ο Άγιος και μόνας εδώ. Ευλογία εύχομαι του Αγίου σε όλους μας να πρεσβεύει.